Βίντεο. Στάρο. Μαχαρόνι. Τι σημαίνει. Αρχίζει γιατί. Πάμε. Νερό μου. Ναι. Αλλά ζούνε μου. Αλλά εσύ. Τι λέει, έξουμε. Γιώνα. Κάτσε ρε. Μιλάω. Γιατί. Σημεία, Ισαχάριστη. Δεν ψοφίζω εκεί μόνο. Να ακούω. Ρε πουτάνα. Δεν είσαι. Τι σου λέει. Αρχίζει, σου λέει. Τι χυμάκια, μη εσύ τι. Μύτη. Κι εγώ μια. Μέτρησε. Και γεια σου μια. Εγώ κάνω αναγία. Λέμε τούλα θέλω να βλώσουμε. Τι σου λέγατε είναι προφίλ. Αχ, έχω μικρή μύτη, ναι. Σαν μια χαρά είναι η δουλειά μας. Στοπ. Παίξουμε. 10.